Σήμερα θα δούμε το καρότσι μεταφοράς της Express, το 630104, με ικανότητα φορτίου έως 500 κιλά, ανατρεπόμενη καρότσα όπως βλέπουμε. Στην ανατροπή καλό να χρησιμοποιούμε έως 300 κιλά περίπου. Κίνηση και στους 6 τροχούς, 2 μπροστά βλέπουμε και έναν πίσω σε κάθε πλευρά. Φυσικά έχει κινητήρα Zonxen, πολύ το γνωρίζετε, 3 ταχύτητες μπροστά, μία όπισθεν.